επειδή τα χέρια μας πιάνουν πολλά. Τώρα υγρό σαπούνι Ρεξόνα Χερθενκέρ, η υγιεινή φροντίδα για τα χέρια. Γιατί κρατάς 2 μπουκάλια, θα λουστείς 2 φορές. Αστείο, είναι ένα σαμπουάν και ένα μαλακτικό. Κι εγώ τα χρησιμοποιώ, αλλά τα έχω μαζί σε ένα μπουκάλι, στο Vital Sassoon. Έξυπνο, αλλά εγώ χρειάζομαι αντιπιτηρητικό σαμπουάν. Μα κι εγώ. Τώρα υπάρχει το νέο Vital Sassoon κατά της πιτηρίδας και το χρησιμοποιώ όσο συχνά θέλω. Για να δω. Αντιπιτηρητικό σαμπουάν και κρέμα μαλλιών μαζί. Απίθανο, τα μαλλιά μου είναι τέλεια. Κι ούτε ίχνος πιτηρίδας. Έλα, ωραίος είσαι. Πάμε. Νέο Vital Sassoon Wash and Go 2 σε 1 κατά της πιτηρίδας. Τέλεια μαλλιά, χωρίς πιτηρίδα, εύκολα και γρήγορα. Αυτός είναι ο γιος μου. Αυτή είναι η κόρη μου. Αυτά είναι τα παιδιά του σήμερα. Και αυτό είναι το χέμο. Το μόνο με 16 πολύτιμα θρεπτικά συστατικά. Αυτά είναι τα παιδιά του χέμου. Έξυπνα, δυνατά, καμαρόστερα. Χέμο, ένα και πρώτο. Τόσα χρόνια δεν το ξεπέρασε κανείς.